Δακτυλοδεικτούμενο Beach Party 2016. Σας περιμένουμε όλους την Κυριακή 31 Ιουλίου στο Beach Bar Vista στον Πλατανιά από τις 1 το μεσημέρι και όποιος αντέξει. Ελάτε να δροσιστούμε με δυνατή μουσική από 9 επώνυμους DJ. Απολαύστε μοναδικό χορευτικό σοου από το Μουσικοχορευτικό Σύλλογο Αραβές και τα Desert Roses. Ο τυχερός των Λαχνών κερδίζει ένα ποδήλατο αξίας 250 ευρώ. Χορηγή της εκδήλωσης: Μοτοποδήλατα Δίτροχο, Γερανή Μεταφορές Μετακομίσεις Κλάρκ Βροντάκης, Ειδικές Μεταφορές Γερανή Οδική Βοήθεια Μακρυγιαννάκης, Κρουασάν Τσοκομάξ από την Sweet and Fresh, Κοσμικό Κέντρο Μύθος, Bar Restaurant Γκρέκο, Pasta Bar by Picasso, Πιτσαρία Picasso, Καφέ Bar Cul de Sac. Χορηγός επικοινωνίας ΑΦΜ 104,7. Δακτυλοδεικτούμενο Beach Party 2016 στο Beach Bar Vista στον Πλατανιά. Είσοδος ελεύθερη. Διοργάνωση Καρναβαλική Ομάδα Δακτυλοδεικτούμενη.